Εκλεκτοί συνάδελφοι και φίλοι, αγαπητές μαθήτριες, αγαπητοί μαθητές, σας χαιρετώ από την Κωνσταντινούπολη, από το Οικουμενικό Πατριαρχείο και εκφράζω την μεγάλη μου χαρά για την ωραία εκδήλωσή σας για την αντιμετώπιση της ρητορικής μίσους και για ότι οι φίλοι μου από το Διορθόδοξο Κέντρο και φοιτητές μου παλιοί μου δίνουν την ευκαιρία να απευθυνθώ σε εσάς και να πω δύο σκέψεις για το θέμα σε ένα ευρύτερο πλαίσιο. Όπως γνωρίζετε οι περισσότεροι, από το Οικουμενικό Πατριαρχείο βγαίνουν καθημερινά μηνύματα ειρήνης, καταλλαγής, συμφιλίωσης, σεβασμού της διαφορετικότητας, της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Πρόκειται δηλαδή για ένα θεσμό ο οποίος εκπροσωπεί στο πρόσωπο του Παναγιωτάτου Οικουμενικού Πατριάρχου Βαρθολομαίου τη θρησκεία στη φωτεινή της πλευρά. Θα μου πείτε, υπάρχουν και άλλες πλευρές της θρησκείας. Σίγουρα γνωρίζετε όλοι για τον φουνταμενταλισμό, τον θρησκευτικό φανατισμό και άλλες πλευρές. Εδώ πέρα θα σας πω δύο λόγια για τη θρησκεία ως παράγοντα ειρήνης, που πιστεύω ότι είναι και στην ουσία της. Βασικά, η θρησκεία απαντά στα υπαρξιακά μας ερωτήματα για το νόημα της ζωής και την αιωνιότητα. Είναι εκείνη η οποία δίνει ταυτότητα, σήμερα το ξέρουμε αυτό πολύ καλά, στους πολιτισμούς, στους λαούς. Υπήρξε η πηγή και τόπος γέννησης των πιο σημαντικών υψηλών πνευματικών και πολιτιστικών αξιών και βεβαίως νομίζω ότι είναι παράγοντας ειρηνοποιίας. Αυτό βέβαια μπορεί κανείς να το αμφισβητήσει, διότι σήμερα βλέπουμε τι γίνεται και αυτός ο χώρος των θρησκειών είναι σήμερα δυστυχώς λειτουργεί ως πηγή και αυτού που εσείς σήμερα θέλετε να βρείτε τρόπους να το αντιμετωπίσετε. Εγώ, η πορεία μου με οδήγησε ακριβώς μέσα από τις σπουδές μου στη Γερμανία στην ανασχόληση με την φιλοσοφία της θρησκείας και βεβαίως με τα ανθρώπινα δικαιώματα και η ρητορική μίσους στη Γερμανία ακριβώς τα χρόνια που σπούδασα, δεκαετία του 70, ήταν κάτι το οποίο δεν συζητείτο, θα έλεγα, διότι είχαν προηγηθεί 20-30 χρόνια πριν όλες αυτές οι εκφάνσεις απανθρωπίας που συνδέονται με το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και όλα αυτά τα οποία γνωρίζετε εσείς για το Ολοκαύτωμα, για την πρωτοφανή στην ιστορία της ανθρωπότητας βία, η οποία βέβαια οδήγησε στην οικουμενική διακήρυξη των δικαιωμάτων του ανθρώπου, που ήθελαν να προστατεύσουν την ανθρωπότητα, τους ανθρώπους, τον κάθε άνθρωπο από εκφάνσεις τέτοιας βίας ασύλληπτης. Επομένως, ό,τι εικόνα έχουμε για τον άνθρωπο, έτσι φερόμαστε σε αυτόν. Αυτό είναι κάτι το οποίο το δοκίμασε η ανθρωπότητα και είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι τα δικαιώματα του ανθρώπου έπαιξαν πολύ θετικό ρόλο στις ανθρώπινες σχέσεις, στις διεθνείς σχέσεις, στον πολιτισμό. Δυστυχώς όμως και αυτά ως ένα εργαλείο το οποίο είναι ικανό να λύσει περισσότερα προβλήματα από όσα έλυσε, δυστυχώς και από τις δυτικές κοινωνίες, μέσα από τις οποίες και τον πολιτισμό τους και τις θρησκευτικές τους παραδόσεις ξεκίνησαν, δυστυχώς παρανοούνται. Και σήμερα μιλάμε πράγματι για έναν ατομοκεντρισμό των δικαιωμάτων, για έναν δικαιωματισμό, ο οποίος δημιουργεί διάφορες αρνητικές καταστάσεις. Η πιο σκληρή κριτική στα δικαιώματα του ανθρώπου, η οποία έχει σχέση και με εκφάνσεις αυτού που ονομάζουμε εμείς απορρίψεις, απολυτοποιήσεις της ιδιαιτερότητας, φετιχισμού της διαφοράς, όπως λέγω εγώ, η κριτική αυτή προέρχεται από τους μη δυτικούς ή μη χριστιανικούς πολιτισμούς, οι οποίοι θεωρούν τα δικαιώματα του ανθρώπου, τα οποία μιλάνε για
ελευθερία, ισότητα και δικαιοσύνη, το τρίπτυχο της Γαλλικής Επανάστασης και πολλά άλλα, θεωρούν ότι είναι δυτικό προϊόν, δυτικό ιδεολόγημα μέσα από το οποίο και δια το οποίο η Δύση σε εισαγωγικά προσπαθεί να αλλοιώσει πολιτισμικά, να αλώσει και να αλλοιώσει τους μη δυτικούς, μη χριστιανικούς πολιτισμούς. Αυτό είναι η μία κριτική. Η δεύτερη είναι ότι είναι ατομοκεντρικά, πίσω τους βρίσκεται το άτομο του δυτικού πολιτισμού και όχι ο άνθρωπος. Και το τρίτο είναι ότι έχουν χριστιανική σφραγίδα ή και ένα τέταρτο ότι συνδέονται με αθεϊστικά κινήματα. Όλα αυτά είναι θέματα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά. Εγώ έχω την χαρά να ασχολούμαι μέσω ενός προγράμματος που κυλούσε στη Γερμανία δεκαετία του 70 υπό την διεύθυνση του καθηγητού μου Johannes Fatländer, να ασχολούμαι 50 χρόνια με το θέμα των δικαιωμάτων του ανθρώπου και είμαι πεπισμένος ότι και γι' αυτό που σήμερα εσείς συζητάτε, τα δικαιώματα του ανθρώπου δεν είναι πανάκια μεν, αλλά μπορούν να δώσουν λύσεις. Πραγματικά, σε κανένα άλλο κίνημα η ανθρώπινη αξιοπρέπεια δεν τέθηκε τόσο στο κέντρο της όλης προσπάθειας όσο στα δικαιώματα του ανθρώπου. Και είναι λυπηρό ότι και οι δυτικές εκκλησίες αντιστάθηκαν στο κίνημα αυτό, ουσιαστικά παρανοώντας τα πράγματα, διότι πίσω από τα δικαιώματα του ανθρώπου βρίσκονται χριστιανικές αξίες, ανθρωπιστικές αξίες, για τις οποίες σήμερα προσπαθούμε να μιλάμε ευρύτερα, να λέμε ότι σε όλες τις θρησκείες, σε όλους τους πολιτισμούς υπάρχουν οι αξίες αυτές, οι οποίες ακριβώς σαν δικαιώματα του ανθρώπου όμως βγήκαν στο προσκήνιο της ιστορίας μέσα από τις εξελίξεις του δυτικού πολιτισμού και σαν κριτική στο δυτικό πολιτισμό. Επομένως, ξεκίνησα, βλέπετε, από τη θρησκεία, αυτά τα δύο ήταν που ήθελα να σας πω, και αναφέρθηκα στα δικαιώματα του ανθρώπου. Πιστεύω επομένως ότι όπως τα δικαιώματα του ανθρώπου έλυσαν πολλά προβλήματα σε όλο τον κόσμο, παρά τις δυσκολίες και τις αμφισβητήσεις, μπορούν και σήμερα στο θέμα αυτής της έκρηξης ρητορικής μίσους, δυστυχώς η οποία ευνοείται από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, από τις νέες τεχνολογίες. Η τεχνολογία έχει αλλάξει τον κόσμο μας ριζικά. Εγώ πιστεύω ότι είναι η μεγαλύτερη τομή στην ιστορία του πολιτισμού, η οποία μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερο κόσμο και οδηγεί σε πολλούς τομείς. Μπορεί όμως να σημάνει και κάτι το οποίο δεν θέλω να κατονομάσω. Ήδη βλέπουμε, ας πούμε, την τρομερή χρήση όπλων, τα οποία δεν ξέρω τι καταστροφές θα μπορούν και θα μπορούν στο μέλλον να προκαλέσουν. Επομένως, η τεχνολογία είναι κάτι το οποίο είναι θετικό, αλλά το οποίο, όπως όλα τα ανθρώπινα, έχει τη σφραγίδα του ανθρώπινου διχασμού και της καλής ή κακής χρήσης ανθρώπινης ελευθερίας. Εμένα το θέμα της ζωής μου είναι τι σημαίνει ελευθερία, και βασικές προτάσεις αυτής της ενασχόλησής μου είναι το περίφημο της Αντιγόνης του Σοφοκλή, πολλά τα δεινά, ουδέν ανθρώπου δεινότερον πέλει, πολλά είναι τα φοβερά, τίποτα όμως δεν είναι τόσο φοβερό όπως ο άνθρωπος. Το δεύτερο είναι ενός σύγχρονου στοχαστή στην Ελλάδα, από τη ρογμή της ελευθερίας μας ξεπηδούν θεοί και δαίμονες, το καλό και το κακό. Και ένα τρίτο είναι μια γαλλική φράση η οποία ονομάζει τον άνθρωπο ένα σωρό από αντιφάσεις. Ο άνθρωπος είναι l'amas des contradictions. Και αυτό το πράγμα θα μείνει στο μέλλον. Και βεβαίως εγώ πριν πω, στο πλαίσιο των 10 λεπτών που μου δόθηκαν, δύο πράγματα για τη θρησκεία ως ειρηνοποιία, θα έλεγα ότι η παιδεία ελευθερίας, για μένα η παιδεία είναι παιδεία ελευθερίας, πάντοτε απευθύνεται ακριβώς στην ελευθερία του ανθρώπου και είναι σαφώς ένα πολύ δύσκολο εγχείρημα, είναι ελπίδα και θέτει και σε εμάς βέβαια, και εγώ ορίζω τον εαυτό μου ως παιδαγωγό και εκπαιδευτικό, φοβερά καθήκοντα. Είναι μια μεγάλη αποστολή, ιερή αποστολή, την ονομάζει ο Βασίλειος Στατάκης. Και βεβαίως πρέπει να έχουμε και εμείς αυτό το σοκρατικό
ένας Γερμανός παιδαγωγός είπε, όπως οι γιατροί δίνουν τον όρκο του Ιπποκράτη, πρέπει και εμείς οι παιδαγωγοί να δίνουμε τον όρκο του Σωκράτη. Πραγματικά να βάζουμε πάνω απ' όλα ηθικές αρχές, την ανθρώπινη ελευθερία και αυτό το αιώνιο καθήκον της παιδείας, το οποίο δεν μπορεί να το λύσει μία γενιά, είναι πραγματικά ένα αιώνιο καθήκον και το οποίο αντιμέτωπο πάντοτε με διάφορες προκλήσεις. Σήμερα είναι η ρητορική μίσους, ήταν η οικολογική παιδεία, είναι η παιδεία ειρήνης, είναι η διδασκαλία των δικαιωμάτων του ανθρώπου, είναι η θρησκευτική αγωγή, βέβαια δεν ξέρω πώς εσείς οι μαθητές αντιμετωπίζετε αυτό το χώρο, αυτό το μάθημα για το οποίο και εγώ έδωσα επί 35 χρόνια τον δικό μου αγώνα και πιστεύω ότι είναι ένας χώρος ο οποίος είναι κατεξοχήν ακριβώς δόκιμος και χρήσιμος για να μπορέσουμε να περάσουμε την παιδεία ελευθερίας ως παιδεία αξιών. Οι αξίες υπάρχουν, οι αξίες πρέπει να περάσουν, είναι πολύ δύσκολη η αγωγή αξιών από ότι η μετάδοση πληροφοριών, η οποία σήμερα λόγω των νέων τεχνολογιών ακριβώς φαίνεται να έχει την κυριαρχία και στο χώρο της παιδείας. Σταματώ εδώ σε αυτό το σημείο για να πω ότι εμείς στον 20ο αιώνα ακούγαμε συνέχεια για το τέλος της θρησκείας, ότι πορευόμαστε προς μια εποχή χωρίς θρησκεία. Τα πράγματα διέψευσαν βέβαια όλους αυτούς και αυτοί χρεώνονται, επειδή υποτίμησαν το θρησκευτικό φαινόμενο και το ταύτισαν με τις αρνητικές του πλευρές, χρεώνονται ακριβώς και εκρήξεις φουνταμενταλισμού σε κάποιες χώρες, σε κάποιες περιοχές, σε κάποιους πολιτισμούς και κατά κάποιο τρόπο και την λεγόμενη σύγκρουση των πολιτισμών, η οποία δεν ξέρω αν βρίσκεται εν εξελίξη. Ξέρετε ότι ο Σάμουελ Χάντινγκτον αρχές δεκαετίας του 90 είχε γράψει το κείμενο The Clash of Civilizations με ερωτηματικό και βγήκε στο τέλος ότι οι μεγάλοι πολιτισμοί τώρα, στην καρδιά των οποίων βρίσκονται θρησκείες, ακριβώς θα συγκρουστούν, συγκρούονται ή είναι έτοιμες να δώσουν πλανητικές ακριβώς συγκρούσεις και εντάσεις. Επιμένω ότι η θρησκεία είναι μια μεγάλη ειρηνοποιητική δύναμη, η μεγαλύτερη πρόκληση σήμερα μετά την κεντρική της λειτουργία που είναι ακριβώς να δώσει στους ανθρώπους νόημα ζωής, προοπτική αιωνιότητος απέναντι στον θάνατο, στη φθορά και στις μεγάλες υπαρξιακές προκλήσεις, είναι ακριβώς να λειτουργήσει ως δύναμη ειρηνοποιίας. Δεν είναι εύκολο αυτό, διότι χρησιμοποιείται η θρησκεία και αυτό που εμένα με στενοχωρεί είναι ότι πολύ εύκολα εκπρόσωποι θρησκειών, υψηλοί εκπρόσωποι, ακριβώς αφήνουν να χρησιμοποιηθούν από πολιτικές δυνάμεις για αλωτρίους για τη θρησκεία, αλλά για πολιτικά, δεν ξέρω τι, σκοπούς οι οποίοι εξυπηρετούν εθνικά ή άλλα συμφέροντα. Η δική μας η θρησκευτική παράδοση έχει δώσει στον άνθρωπο την μεγαλύτερη, υψηλότερη δυνατή αξία. Είναι η πίστη στη δημιουργία του ανθρώπου κατ' εικόνα Θεού και καθομοίωση με αυτό. Αυτό είναι πραγματικά μοναδικό, είναι η βιβλική θεωρία πίστη για τον άνθρωπο και το άλλο είναι το κατεξοχήν χριστιανικό, μέσα στο οποίο και αυτό βέβαια εντάσσεται, ότι ο ίδιος ο Θεός, ο Λόγος του Θεού προσλαμβάνει την ανθρώπινη φύση για να ανοίξει στον άνθρωπο τον πεπτοκότα, τον αλλοιωμένο, αλωτριωμένο, την πορεία προς τη θέωση. Ουδέν ως άνθρωπος ιερών, ο και φύσεως εκοινώνησεν ο Θεός, μια φράση του Αγίου Νικολάου του Καμπάσιλα. Επομένως, η θρησκεία είναι κάτι το οποίο δεν ξέρω, ίσως στη σκέψη μερικών να ταυτίζεται με φουνταμενταλισμό, με θρησκευτικό φανατισμό, με διάφορες εκδηλώσεις και ξεσπάσματα βίας στον κόσμο. Η αλήθεια της θρησκείας στο βάθος της είναι ότι δεν υπάρχουν αυτοματισμοί βέβαια, ότι είναι δύναμη ειρηνοποιίας. Εγώ νομίζω με αυτά θα ευχηθώ να έχετε μια πάρα πολύ δημιουργική συνάντηση.
Δεν είναι εύκολα τα θέματα αυτά και πρέπει να πιστέψουμε ακριβώς στη δύναμη της ανθρώπινης ελευθερίας παρά τους διχασμούς του ανθρώπου που συνδέονται με ανθρωπολογικά δεδομένα. Δηλαδή, εκεί που μεγαλώνει ο κίνδυνος, εκεί μεγαλώνει ακριβώς και η αντίσταση και μερικές φορές μέσα στο κακό και στα διέξοδα, σαν να αποκαλύπτεται ένας δρόμος ο οποίος οδηγεί σε πράγματα τα οποία δεν μπορούσαμε να φανταστούμε ποτέ ότι μπορούν να γίνουν πραγματικότητα. Ο άνθρωπος είναι το μεγάλο πρόβλημα και είναι ακριβώς και η μεγάλη δύναμη και καλείστε εσείς οι νέοι κυρίως να πιστέψετε σε αυτό, να αγωνιστείτε. Εγώ πιστεύω ότι κάθε γενιά πραγματικά πρέπει να δίνει αυτό το οποίο καλούμαστε. Τώρα, εγώ ως πιστός χριστιανός πιστεύω ότι η δύναμη αυτή είναι κάτι το οποίο έρχεται, ζητά τη δική μας τη συνέργεια, τη συμβολή, αλλά είναι κάτι το οποίο έρχεται ως δώρο του Θεού. Ό,τι και να κάνουμε εμείς στα πολύ σημαντικά πράγματα, έχουμε την αίσθηση, αυτό που λέει η Γραφή, τι δε έχεις ο ουκ έλαβες, τι έχεις που δεν είναι δώρο, και πραγματικά στα πολύ σημαντικά πράγματα η αίσθηση ότι αυτό δεν είναι δικό μας κατόρθωμα δείχνει ακριβώς την αλήθεια της ανθρώπινης ελευθερίας. Ευχαριστώ πολύ όλους σας που με ακούσατε. Καλή δύναμη.